οι παίκτες των δύο ομάδων αποχωρούν, καθώς έχει μπει κόσμο στον αγωνιστικό χώρο. Σκηνές που δεν θα θέλαμε να δούμε στο απόψινό παιχνίδι. Στηρίξτε την ομάδα μας μόνο όπως εσείς ξέρετε. Κινδυνεύει η ομάδα με τιμωρία. Λίγο πριν το τέλος του παιχνιδιού, βλέπετε σκηνές από το γήπεδο της Τούμπας. Έχουμε όλοι πρωταρχική υποχρέωση να προστατεύσουμε το λαό. Βλέπετε και τις κάμερες. Η οργή από τον διαφαινόμενο αποκλεισμό δεν μπορεί να οδηγήσει σε αυτές τις σκηνές, σε αυτές τις εικόνες. Η απογοήτευση. Στηρίξτε την ομάδα μας με την φωνή μας. Τέλος ενός παιχνιδιού, ενός ποδοσφαιρικού αγώνα, θα πρέπει να είναι εντελώς διαφορετικό. Διαιτής έχει καταφύγει στα αποδυτήρια, όπως και οι παίκτες της ΑΕΚ. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ μένουν στον αγωνιστικό χώρο.